Το πεπτικό σύστημα αποτελείται από όργανα και αδένες. Τα όργανα σχηματίζουν έναν σωλήνα που τον αποκαλούμε γαστρεντερικό. Ο σωλήνας αυτός αρχίζει από το στόμα, καταλήγει στον προκτό και αποτελείται από τη στοματική κοιλότητα, το φάριγγα, τον ισοφάγο, το στομάχι, το λεπτό και το παχύ έντερο. Για να λειτουργεί ομαλά το πεπτικό σύστημα χρειάζεται η συμβολή των αδένων για να γίνεται η πέψη, δηλαδή, και διακρίνονται σε μικρούς και μεγάλους. Οι μικροί αδένες του γαστρεντερικού συστήματος βρίσκονται διάσπαρτοι στα τυχώματα των οργάνων που αναφέραμε προηγουμένως, ενώ οι μεγάλοι είναι οι παροτίδες, βρίσκονται γύρω από τη στοματική κοιλότητα, οι υπογνάθιοι και οι υπογλώσσιοι, το σηκώτη, το οποίο το λέμε διαφορετικά και ύπαρ, και το πάγκρεας βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο. Τα τελευταία, δηλαδή οι μεγάλοι αδένες, με εκφορητικό πόρο που έχουν, δηλαδή ένα είδος σωλήνα, μεταφέρουν τα εκρήματα που παράγουν σε άλλα σημεία του συστήματος. Το προστόμιο σχηματίζεται εξωτερικά από τα χείλη και τα μάγουλα, τις παριές όπως διαφορετικά λέμε, και σε αυτό το σημείο βρίσκεται και η σχισμή του στόματος με την οποία το προστόμιο επικοινωνεί με τον εξωτερικό κόσμο, και από την άλλη σχηματίζεται από τα δόντια και τα ούλα. Η κυρίως στοματική κοιλότητα σχηματίζεται από μπροστά και από τα πλάγια, από τα δόντια, τα ούλα και τα μάγουλα, από κάτω από το έδαφος του στόματος, εκεί βρίσκεται και η γλώσσα, από πάνω από την υπερόα, που διαφορετικά τη λέμε και ουρανίσκο, και στο πίσω μέρος υπάρχει ο ισθμός του φάριγγα. Η γλώσσα, η οποία, όπως είπαμε, βρίσκεται στο έδαφος του στόματος, είναι ένα όργανο φτιαγμένο από μυς, είναι αρκετά ευκίνητο και χρησιμεύει είτε για τη λειτουργία της μάσησης, είτε για το σχηματισμό της ομιλίας, αλλά και για να αντιλαμβανόμαστε τις γεύσεις. Έχει δύο επιφάνειες, η πάνω και η κάτω, που εδώ δεν φαίνεται στη φωτογραφία μας. Έχει τη ρίζα προς τα πίσω, το σώμα που αφορά το κυρίως μέρος της και την κορυφή. Παρατηρήστε ότι στην πάνω της επιφάνεια η γλώσσα έχει πολλές μικρές προεξοχές, τις οποίες αποκαλούμε θηλές. Φαίνονται εδώ καλύτερα. Οι θηλές διαφέρουν μεταξύ τους και διακρίνονται σε 4 είδη: στις τριχοειδείς, που βρίσκονται διάσπαρτες στο σώμα της γλώσσας, τις μυκητοειδείς, οι οποίες βρίσκονται στο μπροστινό κυρίως μέρος της γλώσσας, στην κορυφή. Οι φυλλοειδείς βρίσκονται στα πλάγια και τέλος οι περιχαρακωμένες, σε αυτό εδώ το σημείο, μια μεγέθυνσή τους βλέπουμε εδώ, οι οποίες είναι περίπου 8 με 12
και βρίσκονται, όπως είπαμε, στο πίσω μέρος της γλώσσας, σχηματίζουν δε, καθώς είναι τοποθετημένες σε μια τέτοια διάταξη, ένα λάμδα, το οποίο το αποκαλούμε γευστικό λάμδα. Στις θηλές βρίσκονται ειδικά κύτταρα που τα αποκαλούμε γευστικούς κάλικες και όπως λέει και το όνομά τους, προορισμός τους είναι να μας βοηθούν να αντιλαμβανόμαστε τις γεύσεις. Εκτός από τις τριχοειδείς, όλες οι άλλες θηλές φέρουν γευστικούς κάλικες. Έτσι λοιπόν, με την βοήθεια αυτών των καλίκων, αντιλαμβανόμαστε το γλυκό, τη γεύση του γλυκού, στην κορυφή της γλώσσας, το ξινό και το αλμυρό στα πλάγια και το πικρό στο πίσω μέρος της γλώσσας. Το πάνω τείχομα της στοματικής κοιλότητας ονομάζεται υπερόα. Ορίζει την στοματική κοιλότητα από την κοιλότητα της μύτης. Διακρίνουμε δύο μέρη σε αυτήν. Την σκληρή υπερόα προς τα μπρος, είναι αυτό εδώ το κομμάτι, η οποία παίρνει το όνομα αυτό εξαιτίας των οστών από τα οποία σχηματίζεται, δηλαδή το υπερόιο οστό και την άνω γνάθο, και την μαλακή υπερόα στο πίσω μέρος, η οποία εδώ κάτω καταλήγει στην σταφυλή. Το συγκεκριμένο τμήμα δεν έχει οστά. Κατά την κατάποση, η μαλακή υπερόα ανεβαίνει λίγο προς τα πάνω και φράζει την είσοδο προς την ρηνική κοιλότητα, για να μην μπαίνουν οι τροφές σε αυτήν. Συμμετέχει φυσικά στο σχηματισμό ορισμένων φθόγκων και άρα στην ομιλία. Εξαιτίας της μαλακής υπερόας προκαλείται πολλές φορές το ροχαλιτό, όταν κατά τον ύπνο, σε ύπτια θέση, εμποδίζει την ομαλή ροή του αέρα με αποτέλεσμα να δημιουργείται ο ήχος του ροχαλιτού. Τα δόντια βρίσκονται μέσα στη στοματική κοιλότητα και είναι απαραίτητα για την μάσηση της τροφής. Γι' αυτό το λόγο χρειάζονται να είναι σκληρά και ανθεκτικά. Στηρίζονται πάνω στην γνάθο και αρθρώνονται με αυτήν με μια ειδική άρθρωση, την οποία αποκαλούμε γόμφωση. Οι θέσεις δε, μέσα στις οποίες μπαίνουν τα δόντια, λέγονται οδοντικά φατνία. Από την ηλικία των 6 μηνών περίπου, αρχίζουν να βγαίνουν τα πρώτα μας δόντια, τα οποία αποκαλούνται νεογυλά, και αυτά ολοκληρώνονται περίπου σε ηλικία 2 ετών. Τα νεογυλά είναι 20 και στην πορεία της ζωής αντικαθίστανται από τα μόνιμα δόντια, τα οποία πλέον είναι 32. Είναι τοποθετημένα 16 στην άνω γνάθο και 16 στην κάτω. Έτσι λοιπόν, σε κάθε γνάθο έχουμε 2 κεντρικούς τομείς, όπως λέγονται. 2 πλάγιους τομείς, 2 κοινόδοντες, 4 προγόμφιους, 2 και 2 σε κάθε πλευρά, και 6 γομφίους. Όπως είπαμε ήδη, τα δόντια διαφέρουν ως προς το σχήμα μεταξύ τους, αλλά σε όλα τα δόντια υπάρχουν 2 τμήματα, η μύλη προς τα πάνω και η ρίζα προς τα κάτω. Μπορεί σε κάποια δόντια, ιδιαίτερα στα πίσω, να έχουμε 2 ρίζες ή περισσότερες. Ας παρατηρήσουμε ότι
Η μύλη είναι το μέρος του δοντιού που είναι πάνω από τα ούλα, ενώ η ρίζα το μέρος του δοντιού που βρίσκεται μέσα στο οστό. Το δόντι αποτελείται από διάφορες ουσίες. Τις διαχωρίζουμε σε σκληρές και μαλακές. Οι σκληρές ουσίες είναι η αδαμαντίνη που βρίσκεται εξωτερικά, η οδοντίνη και η οστεΐνη. Ενώ στο εσωτερικό του δοντιού βρίσκονται οι μαλακές ουσίες και στην ουσία μιλάμε για αγγεία και νεύρα που όλα μαζί τα αποκαλούμε με το όνομα πολφός. Οι σιαλογόνοι αδένες διακρίνονται σε μικρούς και μεγάλους. Όλοι παράγουν σάλιο, το οποίο χρησιμεύει στην πέψη των τροφών, η οποία ξεκινάει από τη στοματική κοιλότητα, στην κατάποση, στον αυτοκαθαρισμό της στοματικής κοιλότητας και στην αίσθηση της γεύσης. Το σάλιο, το οποίο παράγεται από αυτούς, περιέχει μεταξύ άλλων βλένα, το ένζυμο πτιαλίνη, το οποίο ξεκινάει την πέψη των τροφών, όπως είπαμε ήδη, από τη στοματική κοιλότητα, κάλιο και άλλα ιόντα. Οι μικροί σιαλογόνοι αδένες βρίσκονται διάσπαρτοι στη στοματική κοιλότητα και ανάλογα με το μέρος της στοματικής κοιλότητας που βρίσκονται, τους χαρακτηρίζουμε ως χιλικούς, όταν βρίσκονται στα χείλη, παριακούς, στις παριές, στα μάγουλα, υπερόιοι, όπως φαίνεται και από το όνομα όταν βρίσκονται στην υπερόα, και γλωσσικοί όταν βρίσκονται πάνω στη γλώσσα. Οι μεγάλοι σιαλογόνοι αδένες, τους οποίους βλέπουμε και στις εικόνες μας, είναι 3 ζευγάρια. Πρόκειται για τις παροτίδες, για τους υπογνάθιους και για τους υπογλώσσιους. Βλέπουμε και εδώ. Και τα 3 ζευγάρια, με μεγαλύτερο από αυτούς να είναι η παροτίδα, έχουν έναν εκφορητικό πόρο ή περισσότερους. Έναν σωλήνα δηλαδή, με τον οποίο το σάλιο μεταφέρεται και εκβάλλει στη στοματική κοιλότητα. Οι παροτίδες, όπως είπαμε, βρίσκονται δεξιά και αριστερά, κάτω από το δέρμα της περιοχής, την οποία αποκαλούμε οπισθογναθιαία χώρα, και ακριβώς πάνω από την άρθρωση, την διάρθρωση όπως λέμε συγκεκριμένα, του κροταφικού οστού με τη γνάθο, την κροταφογναθική διάρθρωση. Όπως είπαμε, εκβάλλει με έναν πόρο μέσα στη στοματική κοιλότητα, περίπου στην μύλη του δεύτερου άνω γομφίου. Οι υπογνάθιοι αδένες και οι υπογλώσσιοι με τον ίδιο τρόπο φέρουν και αυτοί το σάλιο τους στην στοματική κοιλότητα. Φάριγγα αποκαλούμε την περιοχή αυτή εδώ. Πρόκειται για έναν σωλήνα περίπου 15 εκατοστών, ο οποίος βρίσκεται μπροστά από τη σπονδυλική στήλη και πίσω από τις κοιλότητες της μύτης, του στόματος και του λάριγγα. Είναι ένα όργανο που εκτός από την κατάποση, άρα εξυπηρετεί το πεπτικό σύστημα, εξυπηρετεί και το αναπνευστικό σύστημα, γιατί περνάει και ο αέρας που αναπνέουμε. Ορίζεται δε σε 3 μέρη, σε 3 μοίρες. Η ρηνική, που διαφορετικά τη λέμε και ρινοφάριγγα, η στοματική, που διαφορετικά λέγεται και στοματοφάριγγας, και η λαρυγγική μοίρα ή λαρυγγοφάριγγας. Αντίστοιχα, η κάθε μοίρα βρίσκεται πίσω από τη συγκεκριμένη κοιλότητα. Ο ισοφάγος είναι η συνέχεια προς τα κάτω
του φάριγγα. Πρόκειται για έναν σωλήνα 30 εκατοστών, ο οποίος συνδέει τον φάριγγα με το στομάχι, που είναι το επόμενο όργανο του γαστρεντερικού σωλήνα. Σε αυτό εδώ το σημείο περίπου που ξεκινάει ο φάριγγας είναι ο έκτος αυγενικός σπόνδυλος και καταλήγει περίπου πιο κάτω που βρίσκεται ο 10ος ή ο 12ος θωρακικός σπόνδυλος. Φυσικά γύρω από τον ισοφάγο βρίσκονται άλλα όργανα, όπως η σπονδυλική στήλη πίσω από αυτόν, ενώ μπροστά του βρίσκεται η τραχεία. Διακρίνουμε 4 μοίρες σε αυτόν. Την τραχηλική, είναι το τμήμα του που βρίσκεται εδώ ψηλά. Την θωρακική, είναι το τμήμα του που διασχίζει το θώρακα. Την διαφραγματική, όπου περνάει το διάφραγμα, και την κοιλιακή μοίρα που πλέον βρίσκεται μέσα στην κοιλιά. Σε κάποια σημεία του ο ισοφάγος είναι πιο στενός, και αυτό γιατί βρίσκεται πολύ κοντά σε στενή επαφή με όργανα της περιοχής, με αποτέλεσμα είτε να πιέζεται είτε να διαμορφώνεται ανάλογα με το χώρο που υπάρχει. Έχουμε λοιπόν ένα σημείο που είναι στενότερος, είναι το σημείο που ενώνεται με τον φάριγγα. Ένα δεύτερο σημείο είναι εδώ που συναντιέται με το αορτικό τόξο. Λίγο πιο κάτω θα μπορούσαμε να πούμε που βρίσκεται ο βρόγχος ο αριστερός, είναι το τρίτο σημείο, και το τέταρτο είναι το σημείο που περνάει μέσα από το διάφραγμα. Μετά τον ισοφάγο βρίσκεται το στομάχι, το οποίο είναι και η πιο πλατιά μοίρα του γαστρεντερικού σωλήνα. Ο χώρος μέσα στον οποίο βρίσκεται το στομάχι ονομάζεται άνω κοιλιά και γύρω του βρίσκονται το σηκώτη, ο σπλήνας, το παχύ και το λεπτό έντερο. Μέσα στο στομάχι γίνεται πλέον πιο ενεργά η πέψη των τροφών με τη βοήθεια του γαστρικού υγρού που παράγεται από τους αδένες, και χάρη σε κάποιες κινήσεις που κάνει το στομάχι που λέγονται περισταλτικές, η τροφή σιγά σιγά προωθείται προς το λεπτό έντερο. Διακρίνουμε σε αυτό 2 στόμια. Το ισοφαγικό ή πυλωρικό, όπου ενώνεται με τον ισοφάγο, και το πυλωρικό που ενώνεται με το δεκαδάχτυλο. Επίσης, διακρίνουμε 2 μοίρες στο στομάχι. Το κυρίως στομάχι που αποτελείται από τον θόλο και το σώμα, και την πυλωρική μοίρα που αποτελείται από το πυλωρικό άνδρο και τον πυλωρικό σωλήνα. Το στομάχι μπορεί να παίρνει διάφορες μορφές ή και θέσεις στο σώμα ανάλογα με κάποιους παράγοντες. Οι παράγοντες αυτοί είναι η στάση του ατόμου, ο βαθμός πληρότητας με τροφή, οι αναπνευστικές κινήσεις και ο μυϊκός τόνος. Καταλαβαίνουμε ότι, για παράδειγμα, ανάλογα με το πώς στεκόμαστε, μπορεί η θέση του στομάχου να αλλάζει ελαφρά. Μυϊκός τόνος εννοείται η συνεχόμενη τάση που έχουν οι μυς του σώματος. Οι μυς του σώματος δεν είναι ποτέ εντελώς χαλαροί, αλλά σε κάθε στιγμή βρίσκονται σε μερική σύσπαση.
Έτσι λοιπόν, ανάλογα με αυτούς τους παράγοντες, διακρίνουμε διάφορους τύπους στομάχου. Το ορθοτονικό σχήμα, το οποίο φαίνεται καλύτερα εδώ στις εικόνες αυτές, το υπερτονικό και το υποτονικό. Το στομάχι στηρίζεται στη θέση του χάρη στα γειτονικά όργανα, είτε τον ισοφάγο, το οποίο το συγκρατεί από πάνω, το δωδεκαδάχτυλο από εδώ, είτε από το σπλήνα, το ύπαρ που βρίσκονται γύρω του, αλλά κυρίως από κάποιους συνδέσμους που δημιουργούνται σαν τμήματα του περιτονέου, δηλαδή το μεγάλο επίπλουν που βλέπουμε εδώ, το μικρό επίπλουν, το οποίο φαίνεται έτσι να το συνδέει και με το σηκώτη, το γαστροφρενικό και το γαστροσπληνικό σύνδεσμο. Αν παίρναμε ένα μικρό τμήμα από το τείχομα του στομάχου και το μεγενθύναμε έτσι κατά αυτόν τον τρόπο, θα βλέπαμε ότι αποτελείται από διάφορα στρώματα. Αυτά τα στρώματα είναι 4 και ονομάζονται από έξω προς τα μέσα ορογόνος χιτώνας, μυϊκός χιτώνας, υποβλενογόνιος χιτώνας και βλενογόνος. Στο βλενογόνο βρίσκονται και αυτοί εδώ οι σχηματισμοί. Βλέπουμε σε μεγέθυνση έναν από αυτούς εδώ. Αυτοί οι σχηματισμοί είναι οι γαστρικοί αδένες. Υπάρχουν πολυάριθμοι στο τείχομα του στομάχου εσωτερικά και είναι φτιαγμένοι από ειδικά κύτταρα, διαφορετικά πολλές φορές, έτσι ώστε να παράγεται από αυτά τα κύτταρα το γαστρικό υγρό. Το γαστρικό υγρό, το οποίο περιέχει διάφορα πράγματα απαραίτητα για την πέψη των τροφών. Από αυτά τα κύτταρα λοιπόν διακρίνουμε τα κύρια κύτταρα, τα οποία παράγουν ένα ένζυμο απαραίτητο για την πέψη των πρωτεϊνών, κάποια άλλα κύτταρα που ονομάζονται καλυπτήρια και παράγουν τα γαστρικά οξέα, επίσης είναι απαραίτητα για την διάσπαση των τροφών. Άλλα κύτταρα που ονομάζονται βλενώδη παράγουν μια βλένα η οποία προστατεύει το τείχομα εσωτερικά από τη διάβρωση των οξέων που θα προκαλούσαν τα οξέα. Και τέλος, άλλη ομάδα κυττάρων που λέγονται G κύτταρα και παράγουν μια ορμόνη, τη γαστρίνη. Κάποιες φορές μπορεί ο βλενογόνος του στομάχου να δημιουργηθεί μία πληγή εξαιτίας της διάβρωσής του από τα οξέα που παράγουν οι αδένες. Αυτή η πληγή ονομάζεται έλκος και συμβαίνει συνήθως σε συνδυασμό με το γεγονός ότι δεν παράγεται αρκετή βλένα, αυτή που ασκεί προστατευτικό ρόλο. Τις περισσότερες φορές, προκειμένου για τη θεραπεία του έλκους του στομάχου, προσπαθούμε να μειώσουμε την έκρηση των γαστρικών οξέων. Το επόμενο όργανο είναι το λεπτό έντερο. Το λεπτό έντερο που είναι και αρκετά μακρύ, περίπου 6 με 7 μέτρα και ξεκινάει από το τέλος του στομάχου, από τον πυλωρό όπως λέγεται, και φτάνει ως το σημείο που ενώνεται με το παχύ έντερο, το οποίο αποκαλούμε ηλαιοτυφλική βαλβίδα. Στο λεπτό έντερο διακρίνουμε 3 μέρη.
το δωδεκαδάχτυλο αρχικά, την ίστιδα στη συνέχεια και τον ηλαιό στο τέλος. Το δωδεκαδάχτυλο, το οποίο βλέπουμε εδώ σε μεγέθυνση, έχει περίπου μήκος 25 με 30 εκατοστά και ξεκινάει από την πυλωρική βαλβίδα, εδώ που ενώνεται με το στομάχι, και φτάνει μέχρι αυτό το σημείο που κάνει μια καμπή, την οποία αποκαλούμε νύστη δωδεκαδακτυλική. Μέσα του, σε αυτό το σχήμα που κάνει που μοιάζει με αγγίλι, κλείνει, περιβάλλει την κεφαλή του παγκρέατος. Εδώ στο δωδεκαδάχτυλο, σε αυτό εδώ το σημείο, φτάνουν η χολή που παράγεται στο σηκώτη και το παγκρεατικό υγρό που παράγεται στο πάγκρεας με δύο εκφορητικούς πόρους. Τα δύο αυτά υγρά χρειάζονται για την πέψη των τροφών. Η νύστιδα τώρα εσωτερικά έχει μια ιδιαίτερη μορφολογία, βλέπουμε εδώ, τέτοια ώστε να εξυπηρετείται η πέψη των τροφών. Πιο αναλυτικά παρουσιάζει αυτές εδώ τις πτυχές, τις οποίες αποκαλούμε κυκλοτερείς πτυχές, και πάνω σε κάθε μια από αυτές βρίσκονται πολυάριθμες προεξοχές. Βλέπουμε εδώ σε μεγέθυνση. Προεξοχές αυτές λέγονται λάχνες. Να μία λάχνη εδώ σε μεγέθυνση. Επιπλέον, κάτω από την επιφάνεια του εντέρου, δηλαδή εδώ, βρίσκονται λεμφοζύδια, δηλαδή λεμφοκύτταρα συγκεντρωμένα, και πλάκες Πέιερ, μικρές ανυψώσεις της περιοχής, κάτω από τις οποίες βρίσκονται αθροίσματα λεμφοκυττάρων. Μέσα στο λεπτό έντερο γίνεται πέψη των τροφών και απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών στη συνέχεια στα αγκία που βρίσκονται εδώ κάτω από τον βλενογόνο. Το επόμενο τμήμα είναι ο ηλαιός. Ο ηλαιός είναι η συνέχεια του λεπτού εντέρου, το τελικό τμήμα. Μοιάζει στα χαρακτηριστικά γνωρίσματα με την ίστιδα και λέμε ότι και τα δύο μαζί αποτελούν το ελικώδες έντερο λόγω του σχήματός τους. Το λεπτό έντερο στηρίζεται σε αυτή έτσι τη θέση όπως το βλέπουμε εδώ, χάρη σε ένα τμήμα του περιτονέου, το οποίο λέγεται μεσεντέριο και το οποίο κρέμεται από το οπίσθιο κοιλιακό τείχομα. Στη συνέχεια βρίσκεται το παχύ έντερο. Εδώ είναι η ηλαιοτυφλική βαλβίδα, το σημείο δηλαδή που ενώνεται ο ηλαιός με το παχύ έντερο, το οποίο φτάνει μέχρι τον προκτό που βρίσκεται εδώ στο τέλος. Το μήκος του είναι περίπου 1,5 μέτρο και διακρίνουμε σε αυτό τρία μέρη. Το τυφλό, το κόλον, όπως ονομάζεται αυτό το κομμάτι, και το ορθό ή απευθυσμένο. Το κόλο επιπλέον χωρίζεται σε 4 μέρη. Το ανιόν, το εγκάρσιο, το κατιόν και το σιγμοειδές, γιατί το σχήμα του μοιάζει με το σίγμα το τελικό. Παρατηρώντας το παχύ έντερο βλέπουμε ότι είναι πιο φαρδί από το λεπτό. Παρουσιάζει εξωτερικά αυτή τη χαρακτηριστική εικόνα
την οποία αποκαλούμε εκολπώματα. Αυτές τις λευκές γραμμές, τις οποίες αποκαλούμε κολλικές ταινίες, και αυτές τις κίτρινες προεξοχές που αποκαλούμε επιπλοϊκές αποφύσεις. Στο τυφλό βρίσκεται και αυτή εδώ η προεξοχή, την οποία αποκαλούμε σκολικοειδή απόφυση. Είναι ένα όργανο που συμβάλλει στην άμυνα του οργανισμού, περιέχει στο τείχομά του πολλά λεμφικά στοιχεία και πολλές φορές όταν παθαίνει φλεγμονή μιλάμε για την περίπτωση της σκολικοειδίτιδας, της φλεγμονής δηλαδή του οργάνου. Το μήκος της είναι περίπου 6 με 10 εκατοστά και απέχει 2 με 3 εκατοστά από την ηλαιοτυφλική βαλβίδα. Ο ρόλος του παχαίου εντέρου είναι κυρίως ο σχηματισμός των κοπράνων και η αποβολή τους από τα υπολείμματα της τροφής, που συμβαίνουν κυρίως στο τέλος του, αλλά μέσα σε αυτό γίνεται και διάσπαση ορισμένων ακόμα συστατικών της τροφής που δεν έχουν πευθεί μέσα στο λεπτό έντερο. Μέσα σε αυτό επίσης παράγονται κάποιες βιταμίνες με την βοήθεια των μικροβίων της εντερικής χλωρίδας που υπάρχει σε αυτό και τέλος γίνεται απορρόφηση νερού, ώστε όπως είπαμε αρχικά να δημιουργηθούν στο τέλος τα κόπρανα τα οποία είναι στερεά.